Δραγκούσης, ενώ πληροφορίες αναφέρουν το όνομα του συνταγματολόγου Νίκου Αλβιζάτου αλλά και του συνεργάτη του Γιώργου Παπανδρέου, Νίκου Κοντζιά. Να μην έχετε καμία αμφιβολία ότι τα ψηφοδέλτιά μας θα είναι ψηφοδέλτια που η ελληνική κοινωνία θα τα δει με πολύ καλό μάτι. Με απόφαση του Γιώργου Παπανδρέου θεσπίζονται μια σειρά μέτρων για την προεκλογική εκστρατεία που αφορούν στη διαφάνεια αλλά και στο περιβάλλον, όπως υποβολή πόθεν αίσχυσης για κάθε υποψήφιο, αλλά και την απαγόρευση της αφισοπόλησης στους οργανώσεις του ΠΑΣΟΚ. Έντονη αντιπαράθεση των κομμάτων για την οικονομία αλλά και για τα θέματα της καθημερινότητας του πολίτη. Στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού για πάγωμα και λιτότητα, προκειμένου να βγει η χώρα από το τούνελ, το ΠΑΣΟΚ τονίζει ότι δεν θα παγώσει μισθούς και συντάξεις και ότι έχει άλλους τρόπους να αυξήσει τα δημόσια έσοδα. Τα οικονομικά μέτρα για να βγει η αγορά από την ασφυξία, το πάγωμα των μισθών και συντάξεων, των προσλήψεων και οι περικοπές επιδόματα και υπερορίες που εξήγηλε ο Πρωθυπουργός από τη Θεσσαλονίκη, αποτελούν το πεδίο αντιπαράθεσης των δύο κομμάτων εξουσίας. Η μετοπική σύγκρουση για την οικονομία και ο λόγος για τις πρόορες εκλογές φέρνουν σε θέσεις μάχης Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, αν και θα αναλύσει τις οικονομικές του θέσεις το Σαββατοκύριακο, έδωσε το στίγμα κατά την επίσκεψή του στον Πειραιά για το τι θα κάνει για την έξοδο από την κρίση. Θα γίνει όχι ρίχνοντας νέα βάρη στην μικρομεσαία επιχείρηση και στον εργαζόμενο και στον πολίτη, αλλά στηρίζοντας την ανάπτυξη μέσα από την τόνωση της αγοράς, στηρίζοντας την απασχόληση, νοικοκυρεύοντας ένα κράτος που πελατειακά σπαταλά, με αδιαφάνεια. Το πάγωμα των μισθών και συντάξεων, εκτός από τους χαμηλόμισθους και χαμηλοσυνταξιούχους, που είναι ένα από τα άμεσα μέτρα εφαρμογής που εξήγηλε ο Πρωθυπουργός, δημιουργεί μετοπική σύγκρουση με το ΠΑΣΟΚ. Πάγωμα των συντάξεων και των μισθών στο δημόσιο τομέα το 2010, με ειδική όμως μέρημνα για χαμηλόμισθους και χαμηλοσυνταξιούχους. Στελέχη του ΠΑΣΟΚ κατέδρασαν άμεσα δεσμευόμενα ότι δεν πρόκειται να παγώσουν μισθοί και συντάξεις, γιατί έτσι παγώνει η αγορά. Το να αποτραπεί μια παρόμοια χρεοκοπία δεν περνά μέσα από μια πολιτική με την οποία παγώνει στους μισθούς. Γιατί μια τέτοια πολιτική παθαίνει την κρίση περισσότερο. Την ίδια ώρα σε πλήρη ισχύ τέθηκε το μέτρο της τακτοποίησης των ημιυπαίθριων χώρων με ερμηνευτική εγκύκλιο προς τις πολεοδομίες. Το ενίο τέλος ακινήτων όμως παραμένει αγκάθι. Όσοι έχουν λάβει ειδοποίηση αλλά και όσοι θα παραλάβουν το σημείωμα πρέπει να πληρώσουν. Στελέχη του ΠΑΣΟΚ έχουν διαμηνήσει ότι το κόμμα τους θα καταργήσει το ΕΤΑΚ και θα επαναφέρει το φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Η Νέα Δημοκρατία έχει προγραμματίσει να μειωθεί περαιτέρω ο φορολογικός συντελεστής κατά 5 μονάδες για εργαζόμενους και συνταξιούχους από το 25% φέτος στο 20% το 2014, με μείωση κατά μία μονάδα κάθε χρονιά. Εργαζόμενοι και συνταξιούχοι πάντως, και κυρίως οι νέοι και οι νέες που δουλεύουν τετράωρο ανασφάλιστοι με 400 ευρώ, περιμένουν να ακούσουν αν μπορούν να ελπίζουν σε καλύτερες ημέρες, συγκρίνοντας τα οικονομικά προγράμματα των δύο κομμάτων. Αισιοδοξία επικρατεί στα στρατηγία των δύο μεγάλων κομμάτων. Ο Κώστας Καραμαλής και ο Γιώργος Παπανδρέου συγκρούονται με φόντο την οικονομική κρίση, ενώ προετοιμάζονται για τη μεταξύ τους τηλεοπτική αναμέτρηση. Μικρή μείωση στο προβάδισμα του ΠΑΣΟΚ παρουσιάζει μια νέα δημοσκόπηση μετά την παρουσία του Πρωθυπουργού στη Θεσσαλονίκη. Βέβαιος ότι η Νέα Δημοκρατία μπορεί να κερδίσει τις εκλογές και αποφασισμένος να τα δώσει όλα, εμφανίστηκε ο Πρωθυπουργός στη συνεδρίαση της Κεντρικής Επιτροπής Εκλογών, όπου συμμετέχει όλο το Υπουργικό Συμβούλιο. Αυτό το στοίχημα μπορεί να κερδιθεί και θα κερδιθεί. Έχουμε επιλέξει ένα δύσκολο δρόμο και είμαι απόλυτα βέβαιος ότι τη μάχη αυτή μπορούμε να την κερδίσουμε. Να ξέρετε ότι είμαι αποφασισμένος να τα δώσω όλα. Οι υπουργοί μετέφεραν κλίμα αισιοδοξίας από τη βάση και μίλησαν για πρωτοφανή προσφορά εκλογικών αντιπροσώπων και για επανασυσπήρωση των ψηφοφόρων μετά τη συνέντευξη του Πρωθυπουργού. Εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας ορίστηκε ο Ευρωβουλευτής Γιώργος Κουμουτσάκος, που θεωρείται άφθαρτο πρόσωπο με γνώσεις και εμπειρία από το Υπουργείο Εξωτερικών αλλά και ήπιο πολιτικό προφίλ. Τις επόμενες θα αποκαλυφθεί ότι ο επιπόλαιος λαϊκισμός του ΠΑΣΟΚ και του αρχηγού του οδηγεί σε αδιέξοδο. Στο ΠΑΣΟΚ στρέφουν την προσοχή τους στους αναποφάσεις τους με στόχο την αυτοδυναμία. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ συναντήθηκε με μικρομεσαίους επιχειρηματίες και εργαζόμενους στον Πειραιά για να καταδείξει ότι έχει προτάσεις για όλους τους κλάδους. Θα είμαι κοντά στον εργαζόμενο, κοντά στην μικρομεσαία επιχείρηση, κοντά στους κοινωνικούς φορείς για να βάλουμε ξανά μπροστά την Ελλάδα. Το μπορούμε. Σύμφωνα με δημοσκόπηση της MRB για το Real FM, το προβάδισμα του ΠΑΣΟΚ μετά τη συνέντευξη του Πρωθυπουργού μειώθηκε κατά 0,6% στις 5,4 μονάδες από 6 μονάδες που ήταν στην προηγούμενη μέτρηση. Νέα Δημοκρατία 27,7%, ΠΑΣΟΚ 33,1%, Κομμουνιστικό Κόμμα 7,1%, ο συνασπισμός στο 3,4%, λίγο πάνω από το κατόφλι της Βουλής, και ο λαός 5,5%. Εκτός Βουλής παραμένουν οι οικολόγοι πράσινοι, ενώ η αδιευκρίνηστη ψήφος φτάνει το 17,6%. Αυτό
αποφάσεις των, για μας είναι συνομιλητές μας. Γιατί να μην ψηφίσει ο ελληνικός λαός αυτούς, εμάς δηλαδή, που έχουμε το θάρρος προεκλογικά να δεσμευτούμε για αυτά τα δυσάρεστα και αναγκαία μέτρα. Ο Πρωθυπουργός και όλα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας ξεκινούν άμεσα ευρύ κύκλο περιοδιών για να εξηγήσουν στους πολίτες τα επιχειρήματά τους για τις εκλογές. Είναι πρωτόγνωρο ο μείζον πολιτικός φορέας να μιλά τόσο ειλικρινά στον πολίτη, δείχνοντας εμπιστοσύνη στην αξιολόγησή του. Είναι τομή στα πολιτικά χρονικά της χώρας. Τίποτα δεν θα είναι ίδιο στις επόμενες εκλογικές αναμετρήσεις. Η εποχή του ξύλινου πολιτικού λόγου τελείωσε. Στο Πασόκ σχεδιάζουν να αναδείξουν τις ευθύνες της κυβέρνησης στο χειρισμό της οικονομικής κρίσης, παρουσιάζοντας μέσω των περιοδιών και της διαφημιστικής τους εκστρατείας μια εναλλακτική πρόταση. Ο Παπανδρέου και το Πασόκ θα κάνουν πράξη τις δεσμεύσεις τους. Στο κυβερνών κόμμα ετοιμάζονται να αντιπαρατεθούν με τον Πασόκ πάνω στα απαιτούμενα μέτρα για την οικονομία για να δείξουν ότι δεν έχει προτάσεις. Γι' αυτό και επιμένουν στη διενέργεια ενός πιο ελεύθερου ουσιαστικού debate, όπως λένε για δύο, ώστε να επιμείνουν στο δίλημα για τον καταλληλότερο κυβερνήτη. Το Πασόκ οφείλει να προσδιορίσει με σαφήνεια τρόπους, λύσεις, θέσεις, προγράμματα και ποσά. Όχι αύριο, αλλά χθες. Οι όροι του debate όπως είναι δεν εξυπηρετούν. Στο Πασόκ απαντούν καταρχήν θετικά σε μια αναμέτρηση Καραμαλή Παπανδρέου, αλλά ζητούν να αλλάξουν οι όροι της τηλεοπτικής αντιπαράθεσης. Οι πρώτες του Αλέξη Τσίπρα για ψηφοδέλτιο, με το οποίο όλοι οι υποψήφοι θα διεκδικούν τη βουλευτική έδρα, υπερψηφίστηκε στην Κεντρική Επιτροπή του Συνασπισμού. Η Αλέκα Παπαρίγα επανέλαβε ακόμη μια φορά το σύνθημα ψηλά το ΚΚΕ, ενώ ο πρόεδρος του λαού εξαπέλυσε επίθεση κατά του Πρωθυπουργού. Σφοδρή επίθεση σε Νέα Δημοκρατία και Πασόκ εξαπέλυσε η Αλέκα Παπαρίγα σε συνέντευξη τύπου για τις βουλευτικές εκλογές της 4ης Οκτωβρίου. Κάτω οι δύο ψηλά το ΚΚΕ, επανέλαβε η γραμματέας του κόμματος, η οποία τόνισε ότι καλεί το λαϊκό κόσμο του Πασόκ, που η ηγεσία του τον πρόδωσε, αλλά και τους απλούς εργαζόμενους που πίστεψαν, όπως είπε, στη Νέα Δημοκρατία και τους εξαπέλυσε σε υπερψήφιση του Κομμουνιστικού Κόμματος. Έρχεται θύελλα αλλεπάλληλων νέων μέτρων. Η άλλη μέρα από τις εκλογές θα είναι η νέα κίνηση. Δεν έχουμε αυταπάτες ότι είναι δυνατόν αυτή η εκλογική μάχη να λύσουν ριζικά το πολιτικό πρόβλημα του τόπου που αφορά την εργατική τάξη, τα φτωχά λαϊκά στρώματα. Ωστόσο, από αυτή την εκλογική μάχη μπορεί να υπάρχει ένα κέρδος για το λαό. Με μία προϋπόθεση και μοναδική. Η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ να δεχθούν μαζί ισχυρό πλήγμα και το ΚΚΕ να βγει δυνατό, όσο γίνεται πιο δυνατό. Με 13 λέξεις, ο Αλέκος Αλαβάνος ανακοίνωσε την απόφασή του να μην είναι υποψήφιος στις εκλογές του Οκτωβρίου. Την ίδια ώρα που στο ΣΥΡΙΖΑ υπερψηφίστηκε η πρόταση του Αλέξη Τσίπρα να κατατεθεί ψηφοδέλτιο στον Άριο Πάγο από τους επικεφαλείς όλων των συνιστοσών και με όλους τους υποψήφιους να διεκδικούν τη βουλευτική έδρα με σταυρό. Δεν με αφορά η εκλογή δίχως σταυρό. Και θα θέσω τον εαυτό μου στην κρίση του κόσμου μας, στην περιφέρεια όπου ζω και δραστηριοποιούμε. Το ίδιο ζητώ να πράξουν και όλα τα στελέχη του χώρου μας. Η απόφαση αυτή, σύμφωνα με την οποία ο ΣΥΡΙΖΑ κατεβαίνει στις εκλογές ουσιαστικά χωρίς αρχηγό, δεν βρίσκει σύμφωνη την ανανεωτική πτέρυγα που ζήτησε να είναι επικεφαλής του προεκλογικού αγώνα ο Αλέξης Τσίπρας. Ο κύριος Τσίπρας τόνισε ότι είναι ανάγκη ο συνασπισμός να παραμείνει ενωμένος και σημείωσε ότι αυτό που προέχει είναι η εκλογική μάχη. Ο πρόεδρος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού από τη Θεσσαλονίκη εξαπέλυσε επίθεση στον Κώστα Καραμαλή. Ήταν κακός πρωθυπουργός με 165 βουλευτές, ήταν κάκιστος με 152, οι όσοι του έμειναν στο τέλος, είπε ο κύριος Καρατζαφέρης στη συνέντευξη που έδωσε στους δημοσιογράφους. Ο κύριος Καραμαλής έχει επιλέξει να μιλάει και να ανταποκρίνεται στα κελέσματα του κεφαλαίου. Και η μεγάλη μας διαφορά. Ο κύριος Καραμαλής μονοπόλησε το οικονομικό θέμα. Τεράστιο. Αλλά δεν μας είπε όμως γιατί δεν ελέγχει την ακρίβεια. Ο κύριος Καρατζαφέρης, ο οποίος όπως είπε θα είναι υποψήφιος βουλευτής ενός νομού της Θράκης, ανακοίνωσε την υποψηφιότητα της Ουρανίας Παπανδρέου, πρώην πολιτευτή της Νέας Δημοκρατίας στην Εύβοια. Λίγο αργότερα ο κύριος Καρατζαφέρης είχε συνάντηση με τον Ομάρχη Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Ψωμιάδης του δώρισε δύο βιβλία. Το ένα με τίτλο «Η μπλε πολυκατοικία». Θετικά απάντησε και στο δεύτερο αίτημα έκδοσης του Μιχάλη Χριστοφοράκου του εφετείου Μονάχου. Ωστόσο, η πρόσφατη απόφαση του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Γερμανίας, που ακύρωσε προηγούμενη θετική απόφαση του εφετείου, αναμένεται να επηρεάσει καταλυτικά την εξέλιξη. Πύριος νίκη θεωρείται από νομικούς κύκλους η νέα θετική απάντηση από το εφετείο Μονάχου για την έκδοση του Μιχάλη Χριστοφοράκου στη χώρα μας με βάση το δεύτερο ένταλμα σύλληψης που είχε εκδώσει ο ανακριτής Νίκος Ζαγοριανός. Η πρόσφατη απόφαση του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Γερμανίας να ανακόψει την έκδοση του κατηγορούμενου
θεωρώντας ότι τα αδικήματα του πρώτου εντάλματος είναι παραγεγραμμένα, αναμένεται να επηρεάσει καταλυτικά τις εξελίξεις. Τα αδικήματα που περιλαμβάνει το δεύτερο εντάλμα σύλληψης είναι χρονικά προγενέστερα του πρώτου, με αποτέλεσμα να θεωρείται σχεδόν βέβαιο ότι και σε αυτή την περίπτωση θα θεωρηθούν επίσης παραγεγραμμένα. Στο μεταξύ εντός της εβδομάδας, ο ανακριτής Νίκος Αγοριανός αναμένεται να δώσει εξηγήσεις στον Άριο Πάγο στο πλαίσιο της πειθαρχικής προκατρακτικής εξέτασης που διενεργείται σε βάρος του για πιθανές παρατυπίες στην υπόθεση της Siemens. Ένας νεκρός από συμπλοκή αστυνομικών και κακοποιών το πρωί στο Νέο Φάλιρο. Λίγο αργότερα στήθηκε επιχείρηση από ειδικές δυνάμεις αστυνομίας που απέκλεισαν ολόκληρα οικοδομικά τετράγωνα για να εντοπίσουν τον συνεργό του. Από μάντρα σε μάντρα και από ταράτσα σε ταράτσα, πάνωπλοι αστυνομικοί προσπαθούν να εντοπίσουν τον έναν από τους δύο ύποπτους. Λίγο πριν τις 7 το πρωί, του είχαν στήσει καρτέρι στην οδό Λάμπρου Βεϊκού στο Νέο Φάλιρο μαζί με έναν συνεργό του. Άνδρες των ειδικών δυνάμεων έχουν εξαπολύσει άνθρωπο κυνηγητό σε ακτίνα πολλών χιλιόμετρων στον Πειραιά. Μάλιστα, σε κάποια σημεία έχουν εντοπίσει πίδες αίματος. Άνδρες της ΕΚΑΜ ερεύνησαν ένα προς ένα τα παλιά σπίτια και τις εγκαταστάσεις εργοστασίων προκειμένου να εντοπίσουν τον κακοποιό που πιθανότατα είναι τραυματισμένος. Οι κάτοικοι της περιοχής πετάχθηκαν από τα κρεβάτια τους όταν άκουσαν περισσότερες από 60 σφαίρες να πέφτουν έξω από τις πόρτες των σπιτιών τους. Όταν βγήκαν, δεν πίστευαν στα μάτια τους. Τζαμαρίες και μπαμπρίζ αυτοκινήτων είχαν γίνει θρύψαλα από τους πυροβολισμούς. Αυτό το αυτοκίνητο εδώ που είναι χτυπημένο, εδώ τα τζάμια πέσανε κάτι σφαίρες και αυτοκίνητα μόνο. Πόσες σφαίρες πέσανε? 58, κάπου εκεί. Ο ένας από τους δύο ληστές πυροβόλησε πρώτα τους αστυνομικούς που ανταπέδωσαν τα πυρά με αποτέλεσμα να τραυματιστεί θανάσιμα. Λίγο πριν είχε προσπαθήσει να πάρει μια κλεμμένη μοτοσυκλέτα που σύμφωνα με τους αστυνομικούς τη χρησιμοποιούσαν για τις ληστείες σούπερ μάρκετ. Τότε άρχισαν οι σφαίρες να πέφτουν βροχή. Μπαμ, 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 μπαμ. Δυνατά. Και λέω κάτι συμβαίνει, λέω μήπως σπάσανε τα τζάμια, λέω κάτω, λέω. Μπήκαμε μέσα, μπήκαμε μέσα. Μέσα φοβηθήκαμε. Πάνω στο νεκρό κακοποιό βρέθηκαν δύο όπλα και οι αστυνομικοί εκτιμούν ότι έχουν να κάνουν με ληστές σούπερ μάρκετ. Δεν αποκλείεται μάλιστα να πρόκειται για τους ίδιους δράστες που πριν από λίγες μέρες είχαν επιτεθεί με πυροβολισμούς εναντίον αστυνομικών κατά τη διάρκεια ληστείας και πάλι σε σούπερ μάρκετ στο Μαρούσι.